Αυτό το βίντεο είναι για σένα. Τη σγουρομάλα που στεναχωριέσαι άδικα που τα μαλλιά σου δεν μακραίνουν. Θα σου πω κάτι απλό. Δεν μακραίνουν πιο αργά. Μαζεύουν λόγω σχήματος. Η τρίχα σου μεγαλώνει κανονικά. Απλώς έχει καμπύλη. Και η καμπύλη αυτή σου τρώει μήκος. Τα κυματιστά μαλλιά χάνουν τουλάχιστον 5 πόντους. Τα σγουρά από 30% μέχρι 75%. Είναι πολύ. Το ξέρω. Εάν τα ισιώσεις όμως μία φορά, θα καταλάβεις ότι μια χαρά έχουν μακρύνει. Τώρα, αν το κάνεις και δεν δεις καμία διαφορά, τότε δεν μιλάμε για ανάπτυξη, μιλάμε για σπάσιμο. Τα σγουρά μαλλιά από τη φύση τους είναι πιο ξηρά. Εάν δεν έχουν σωστή ενυδάτωση, σπάνε. Και όταν σπάνε, χάνεις μήκος πριν καλά το δεις. Γι' αυτό τα σγουρά μαλλιά τα φροντίζουμε όπως τα μαλλιά τα ντεκαπαρισμένα. Με έμφαση στην αναδόμηση και στην υγρασία. Η σειρά Vegan Keratin της Cocoon έχει σχεδιαστεί για αυτή την ποιότητα τρίχας. Δίνει ενυδάτωση, ελαστικότητα και μειώνει το σπάσιμο. Πολλά κορίτσια με σγουρά μαλλιά έχουν δει διαφορά από την πρώτη χρήση. Και όταν τη χρησιμοποιείς συστηματικά, σε ένα μήνα βλέπεις ξεκάθαρη αλλαγή, τόσο στην υφή όσο και στην αντοχή. Οπότε πριν στεναχωρηθείς γιατί δεν μακραίνουν, φρόντισέ τα όπως πραγματικά χρειάζονται. Βρες τη σειρά στο cocoon.gr.